Σας έχουν ζητήσει 15.000 ευρώ για σπίτι που δεν θα γίνει ποτέ δικό σας? Όχι για να το αγοράσετε, όχι για να πάρετε ποσοστό, όχι για να επενδύσετε, για να το νοικιάσετε. Να πάρετε τα κλειδιά, να μπείτε μέσα και να μείνετε. Γιατί πλέον στις περισσότερες ενοικιάσεις δεν ψάχνουν νοικιαστή. Ψάχνουν άνθρωπο να τους χρηματοδοτήσει. Πας να νοικιάσεις ένα απλό διαμέρισμα. Όχι βίλα, όχι μεζονέτα με πισίνα, όχι σουίτα στην Μύκονο με θέα το ηλιοβασίλεμα. Ένα κανονικό σπίτι, ένα διάρι, ένα τριάρι, ένα σπίτι για να ζήσεις, να γυρίσεις μετά τη δουλειά, να φας, να κοιμηθείς, να πεις εδώ μπορώ να μείνω λίγο καιρό. Μόνο που πλέον σε κάποιες περιπτώσεις δεν φτάνει να έχεις δουλειά, δεν φτάνει να έχεις ένα εισόδημα, δεν φτάνει να είσαι συνεπής, δεν φτάνει να μπορείς να πληρώνεις την ώρα σου, δεν φτάνει να μην έχεις δημιουργήσει ποτέ πρόβλημα, δεν φτάνει να είσαι ήσυχος άνθρωπος, σωστός γείτονας, δεν φτάνει να μην έχεις σκύλο, δεν φτάνει να μην έχεις γάτα. Σε λίγο θα σου ζητάνε να μην αναπνέεις και πολύ δυνατά. Όχι. Πρέπει να εμφανιστείς και με μία βαλίτσα χρήματα. Και φυσικά μετρητά. Η αγγελία γράφει 850 ευρώ. Λες, εντάξει, πονάει, αλλά με δυσκολία θα βγει. Θα το παλέψω. Πας, το βλέπεις, σου αρέσει. Το σπίτι είναι αξιοπρεπές. Η περιοχή είναι καλή, σε βολεύει. Έχεις ήδη αρχίσει να σκέφτεσαι πού θα βάλεις τον καναπέ σου. Τα λέτε μια χαρά με τον ιδιοκτήτη, συμφωνείτε στα βασικά, όλα φαίνονται φυσιολογικά. Μέχρι που έρχεται η στιγμή που ακούς. Στο μισθωτήριο θα γράψουμε 450 ευρώ. Τα υπόλοιπα 400 θα μου τα δώσεις μπροστά για ένα χρόνο. Εκεί σταματάει λίγο ο εγκέφαλος. Παθαίνεις ένα σοκ. Σε πιάνει κρύος ο υδρότας. Δεν ξέρεις τι να απαντήσεις. Γιατί δεν μιλάμε για 400 ευρώ. Μιλάμε για 400 επί 12 μήνες. Δηλαδή 4.800 ευρώ. Εκτός μισθωτηρίου. Χωρίς να φαίνονται καθαρά. Χωρίς κανονική προστασία. Χωρίς να αγοράζεις τίποτα. Απλώς για να πάρεις τα κλειδιά. Αν μάλιστα σου πει για τριετία που παίζει πολύ τελευταία, αν έχει κάνει πρόσφατα ανακαίνιση ο ιδιοκτήτης, δεν μιλάμε για 4.800 ευρώ. Μιλάμε για 14.400 ευρώ. Με το καλημέρα. Για να νοικιάσεις. Όχι για να αγοράσεις, για να νοικιάσεις. Αυτό δεν είναι απλώς υψηλό ενοίκιο, αυτό είναι τεστ ρευστότητας. Με αυτή τη λογική δεν ψάχνουν νοικιαστή, ψάχνουν επενδυτή. Μείνε μέχρι το τέλος, γιατί θα σου πω τη μία φράση που πρέπει να πεις αν βρεθείς σε αυτή τη θέση. Μία φράση που σε προστατεύει, ξεκαθαρίζει το παιχνίδι και δείχνει αμέσως αν απέναντί σου έχει σοβαρή συμφωνία ή παγίδα. Είμαι ο Δημήτρης Π και αυτό είναι το Real Estate Truth. Εδώ δεν σου λέω απόψεις, σου δείχνω ότι κρύβεται πίσω από τα ακίνητα, γιατί στο τέλος το πληρώνεις εσύ στην καθημερινότητά σου. Κάνε subscribe τώρα και στείλε αυτό το βίντεο σε κάποιον που ψάχνει σπίτι, γιατί ένα λάθος στο ενοίκιο μπορεί να του αδειάσει τις οικονομίες πριν καν μπει μέσα. Πάμε κατευθείαν στο θέμα. Παλιά η διαδικασία ήταν πιο απλή. Έβρισκες ένα σπίτι, το έβλεπες, μιλούσες με τον ιδιοκτήτη ή το μεσίτη. Αν τα βρίσκατε, έδινες ένα ενοίκιο, μία εγγύηση, ίσως και δύο. Υπέγραφες, έπαιρνες τα κλειδιά και τελείωνε το θέμα εκεί. Δεν λέω ότι τότε ήταν όλα τέλεια, δεν λέω ότι δεν υπήρχαν προβλήματα, αλλά η σχέση ήταν πιο καθαρή. Εσύ χρειαζόσουν το σπίτι. Ο ιδιοκτήτης χρειάζονταν ένα αξιόπιστο νοικιαστή. Βρισκόσασταν κάπου στη μέση. Σήμερα, σε αρκετές περιπτώσεις, η επίσκεψη σε ένα σπίτι μοιάζει με συνέντευξη για δουλειά. Και λίγα λέω. Μπαίνεις μέσα και ξεκινάει η ανάκριση. Τι δουλειά κάνετε? Πόσο καιρό είστε εκεί? Είναι σταθερή η εργασία σας? Πόσα βγάζετε? Θα μείνετε μόνος? Έχετε σχέση? Έχετε κατοικίδια? Καπνίζετε? Θα έρχεται κόσμος? Θα κάνετε πάρτι? Πληρώνετε πάντα στην ώρα σας? Έχετε γονείς που θα μπορούσαν να βοηθήσουν? Έχετε χρήματα στην άκρη? Κάπου εκεί περιμένεις να σου πούν Πού βλέπετε τον εαυτό σας σε 5 χρόνια από σήμερα? Εκεί μπορείς να απαντήσεις μέσα στο σπίτι σας, ελπίζω, αν μου το δώσετε. Το πρόβλημα δεν είναι μόνο ότι ο ιδιοκτήτης θέλει να ξέρει σε ποιον δίνει το κινητό του. Αυτό είναι λογικό. Το πρόβλημα είναι όταν η αξιολόγηση σταματά να βασίζεται στο αν είσαι σοβαρός, συνεπής και αξιόπιστος και αρχίζει να βασίζεται μόνο στα πόσα χρήματα μπορείς να δώσεις μπροστά. Εκεί η αγορά αλλάζει. Δεν μιλάμε πια για ενοικίαση. Μιλάμε για διαγωνισμό ρευστότητας. Όποιος έχει τα περισσότερα διαθέσιμα χρήματα παίρνει το σπίτι. Όποιος δεν τα έχει συνεχίζει να ψάχνει. Ο ιδιοκτήτης έχει επιλογές. Εσύ? Ακόμα και αν είναι καλύτερος ο νοικιαστής. Ακόμα και αν έχει σταθερή δουλειά. Ακόμα και αν δεν έχει αφήσει ποτέ απλήρωτο νίκιο στη ζωή του. Αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα. Η αγορά δεν ρωτάει μόνο μπορείς να πληρώνεις κάθε μήνα. Ρωτάει, μπορείς να μου δώσεις ένα μεγάλο ποσό τώρα, μπροστά, να είμαι πιο σίγουρος ότι θα πάρω τα χρήματά μου. Αυτό όμως δεν είναι το ίδιο πράγμα. Ένας άνθρωπος μπορεί να είναι συνεπής κάθε μήνα, αλλά να μην έχει 8.000 ευρώ στην άκρη. Ένας άλλος μπορεί να έχει 8.000 ευρώ σήμερα, αλλά να είναι ο χειρότερος ενοικιαστής αύριο. Τα μετρητά δεν είναι χαρακτήρας. Τα μετρητά δεν είναι συνέπεια. Τα μετρητά δεν είναι σεβασμό στο ακίνητο. Είναι απλώς μετρητά. Είναι απλώς χρήματα. Αυτό πρέπει να το ξεχωρίσουμε. Γιατί αν δεν το ξεχωρίσουμε, αρχίζουμε να θεωρούμε φυσιολογικό κάτι που δεν είναι φυσιολογικό. Αρχίζουμε να λέμε έτσι είναι αγορά.
Όχι. Η αγορά δεν είναι οι όροι που αποδεχόμαστε ξανά και ξανά. Αν αύριο όλοι δεχτούν ότι για να νοικιάσεις πρέπει να δώσεις ένα χρόνο μπροστά, αυτό θα γίνει νέος κανόνας. Αν όλοι δεχτούν ότι άλλα γράφουμε και άλλα πληρώνουμε, αυτό θα γίνει συνήθεια. Αν όλοι δεχτούν ότι για να έχεις σπίτι πρέπει πρώτα να αδειάσεις τις οικονομίες σου, τότε η στέγη πάβει να είναι βασική ανάγκη και γίνεται προνόμιο. Εδώ ανοίγει το πρώτο μεγάλο ερώτημα. Πώς φτάσαμε να θεωρούμε φυσιολογικό κάτι που πριν λίγα χρόνια θα μας φαίνονταν παράνοια? Πάμε να τα βάλουμε κάτω με νούμερα. Γιατί όταν βάζεις νούμερα, σταματάει η θεωρία και αρχίζει η πραγματικότητα. Η αγγελία γράφει 850 ευρώ. Ο ιδιοκτήτης λέει: στο μισθωτήριο θα γράψουμε 450 ευρώ. Τα υπόλοιπα 400 ευρώ θα τα δίνεις εκτός. Ή και το χειρότερο σενάριο, δώσε μου αυτά τα 400 ευρώ για ένα χρόνο μπροστά. Δηλαδή 400 επί 12. 4.800 ευρώ. Αν σου ζητήσει για 3 χρόνια, 400 επί 36. 14.400 ευρώ. Μόνο η διαφορά. Χωρίς εγγύηση, χωρίς μετακόμιση, χωρίς μεσητική αμοιβή αν υπάρχει, χωρίς έπιπλα, χωρίς κουρτίνες, χωρίς ηλεκτρικές συσκευές, χωρίς τα πρώτα έξοδα που πάντα βγαίνουν όταν μπαίνεις σε ένα καινούριο σπίτι. Ξαφνικά το σπίτι των 850 ευρώ το μήνα μπορεί να θέλει 7 με 8.000 ή και παραπάνω μόνο για να μπεις. Αν μιλήσουμε τώρα για τριετή προπληρωμή, το ποσό ξεφεύγει τελείως. Εκεί δεν πας να νοικιάσεις, πας να χρηματοδοτήσεις τον ιδιοκτήτη. Το πιο επικίνδυνο σε αυτό το σημείο είναι ότι κάποιοι το σκέφτονται. Πραγματικά το σκέφτονται. Όχι επειδή τους περισσεύουν. Επειδή έχουν κουραστεί. Έχουν δει 20-30 σπίτια. Έχουν στείλει 50 μηνύματα. Τους έχουν απορρίψει χωρίς καμία εξήγηση. Έχουν χάσει σπίτια επειδή κάποιος άλλος τους πρόλαβε. Έχουν φτάσει σε σημείο να λένε: μήπως να τα δώσω να τελειώνω. Αυτό είναι το πραγματικό πρόβλημα. Όταν μια παράλογη πρόταση αρχίζει να φαίνεται λογική, επειδή η αγορά σε έχει εξαντλήσει. Εκεί την πατάνε πολλοί άνθρωποι. Όχι επειδή είναι αφελείς, επειδή είναι πιεσμένοι. Άλλο να παίρνεις απόφαση με καθαρό μυαλό, άλλο να παίρνεις απόφαση μετά από 3 μήνες αναζήτησης, άγχος, απορρίψεις και φόβο ότι δεν θα βρεις τίποτα. Ο φόβος κάνει τις κακές συμφωνίες να φαίνονται σωτήριες. Αυτό πρέπει να το θυμάσαι. Αν έχεις στην άκρη 8.000 ευρώ, αυτά τα χρήματα δεν είναι απλώς χρήματα. Είναι η ασφάλειά σου. Είναι το μαξιλάρι σου αν χάσεις τη δουλειά σου. Είναι η προστασία σου αν προκύψει ένα θέμα υγείας. Είναι η επισκευή του αυτοκινήτου. Είναι η δυνατότητα να σταθείς όρθιος αν κάτι πάει στραβά. Η αγορά όμως έρχεται και σου λέει: δώσε μου όλη την ασφάλεια για να μου αποδείξεις ότι είσαι ασφαλής επιλογή. Είναι σαν να σου ζητάνε να βγάλεις το σωσίβιο για να αποδείξεις ότι ξέρεις να κολυμπάς. Ή να δώσεις την ομπρέλα σου για να αποδείξεις ότι αντέχεις τη βροχή. Δεν στέκει. Το σπίτι πρέπει να σου δίνει σταθερότητα. Όχι να σου παίρνει όλο το μαξιλάρι ασφαλείας σου πριν καν μπεις μέσα. Αν για να μπεις σε ένα ενίκιο πρέπει να μείνεις χωρίς καθόλου οικονομική άμυνα, τότε δεν μπαίνεις σε σπίτι, μπαίνεις σε πίεση. Στο σημείο αυτό θέλω να πω κάτι πρακτικό, ειδικά προς τους ιδιοκτήτες. Γιατί καταλαβαίνω την ανάγκη να νιώθει κάποιος ασφαλής όταν δίνει το σπίτι του σε έναν άνθρωπο που δεν γνωρίζει. Ένα ακίνητο δεν είναι απλώς 4 τοίχοι. Είναι κόπος, είναι χρήματα, είναι συντήρηση, είναι ζημιές που μπορεί να βγουν όταν δεν τις περιμένεις. Είναι υδραυλικά, ηλεκτρολογικά, φθορές, απρόοπτα. Όμως η πραγματική προστασία δεν είναι τα μαύρα. Δεν είναι να ζητάς από τον ενοικιαστή να σου δώσει όλη του την άμυνα μπροστά. Η πραγματική προστασία είναι η καθαρή συμφωνία, σωστό μισθωτήριο, σωστή επιλογή ανθρώπου και σοβαρή προστασία του ίδιου του ακινήτου. Γι' αυτό, αν έχετε σπίτι ή σκέφτεστε να νοικιάσετε το ακίνητό σας, βάλτε στον υπολογισμό σας και την ασφάλεια κατοικίας. Η Cosmote Insurance έχει λύσεις για ασφάλεια κατοικίας και έχω βάλει link στην περιγραφή και στο πρώτο σχόλιο. Αν μπείτε από εκεί, στηρίζετε το κανάλι χωρίς κανένα έξτρα κόστος για σας. Εδώ το λέω αυτό γιατί ένα σπίτι δεν το προστατεύεις με θολές συμφωνίες. Το προστατεύεις με καθαρές κινήσεις. Πείτε μου κάτι, θα δίνατε αυτά τα χρήματα για να πάρετε ένα σπίτι που δεν θα γίνει ποτέ δικό σας? Γράψτε μου μόνο μία λέξη. Ναι ή όχι. Θέλω να δω πού στέκεται ο κόσμος σε αυτό, γιατί είναι κάτι που για άλλους είναι λογικό και για άλλους είναι καθαρή οικονομική παγίδα. Πάμε τώρα στο πιο σοβαρό κομμάτι. Γιατί το θέμα δεν είναι μόνο πόσα σου ζητάνε, το θέμα είναι πού φαίνονται αυτά που σου ζητάνε. Εδώ αρχίζει ο πραγματικός κίνδυνος. Εδώ χρειάζεται προσοχή. Για συγκεκριμένη υπόθεση μιλάτε με δικηγόρο ή λογιστή. Αλλά σαν γενική αρχή το πράγμα είναι πολύ απλό. Άλλο να συμφωνηθεί κάτι καθαρά, να γραφτεί στο μισθωτήριο και να πληρωθεί με τρόπο που αποδεικνύεται, άλλο να δοθούν χρήματα κάτω από το τραπέζι. Το πρόβλημα δεν είναι μόνο ότι κάποιος ζητάει πολλά. Το μεγάλο πρόβλημα είναι ότι όταν ζητάει χρήματα που δεν φαίνονται πουθενά. Γιατί όταν κάτι δεν φαίνεται πουθενά, αύριο μπορεί να μην μπορείς να το αποδείξεις. Αν δώσεις 4.800 ευρώ εκτός μισθωτηρίου και μετά κάτι στραβώσει, τι ακριβώς θα πεις? Τα έδωσα? Ωραία. Πού φαίνεται? Σε ποιο χαρτί? Σε ποιον? Με ποιο επίσημο στοιχείο? Εκεί είναι που χάνεται η δύναμή σου. Μπορεί να έχεις δίκιο, μπορεί να έχεις πληρώσει, μπορεί να έχεις κάνει ό,τι σου ζήτησαν. Αλλά αν δεν έχεις έγγραφα, μηνύματα, τραπεζικές κινήσεις, αποδείξεις ή καθαρή συμφωνία, είσαι σε αδύναμη θέση. Έχεις πληρώσει σαν επενδυτής, αλλά προστατεύεσαι σαν να μην έδωσες τίποτα. Αυτό είναι το πιο επικίνδυνο. Όχι μόνο το ποσό, η έλλειψη προστασίας. Γιατί μια συμφωνία που ξεκινάει κρυφά συνήθως συνεχίζει προβληματικά.
Σκέψου το. Αν από την πρώτη μέρα κάποιος σου λέει άλλα θα γράψουμε και άλλα θα ισχύουν, τι σου δείχνει αυτό για τη σχέση που πάνε να ξεκινήσει? Σου δείχνει ότι η βάση δεν είναι καθαρή. Σου δείχνει ότι αν αύριο χρειαστεί επισκευή, αν προκύψει διαφωνία, αν θέλεις να φύγεις νωρίτερα ή αν αλλάξει κάτι στη ζωή σου, δεν έχεις στα χέρια σου μια καθαρή συμφωνία. Έχεις μια προφορική ιστορία. Στην αγορά ακινήτων, οι προφορικές συμφωνίες, όταν όλα πάνε καλά, φαίνονται αρκετές. Όταν όμως κάτι πάει στραβά, ξαφνικά όλοι θυμούνται διαφορετικά πράγματα. Ο ένας θυμάται το έτσι συμφωνήσαμε. Ο άλλος θυμάται δεν το είπαμε ακριβώς έτσι. Ο τρίτος θυμάται ότι τα χρήματα ήταν για άλλο λόγο. Εσύ μένεις στη μέση. Γι' αυτό το βασικό φίλτρο είναι απλό. Ό,τι πληρώνω πρέπει να φαίνεται. Ό,τι συμφωνώ πρέπει να γράφεται. Ό,τι δεν μπορεί να γραφτεί πρέπει να σε προβληματίζει. Αυτή είναι η γραμμή. Δεν λέω ότι κάθε ιδιοκτήτης που ζητά αυξημένη διασφάλιση είναι απατεώνας. Δεν λέω ότι κάθε προκαταβολή είναι από μόνη της πρόβλημα. Λέω κάτι πολύ πιο συγκεκριμένο. Αν σου ζητάνε χρήματα που δεν θα φαίνονται καθαρά, τότε πρέπει να σταματήσεις και να σκεφτείς. Γιατί εκεί δεν μιλάμε πια απλώς για διαπραγμάτευση, μιλάμε για ρίσκο. Το χειρότερο είναι ότι πολλοί άνθρωποι το καταλαβαίνουν αργά. Το καταλαβαίνουν όταν θέλουν να φύγουν και δεν τους επιστρέφεται τίποτα. Το καταλαβαίνουν όταν ο ιδιοκτήτης αρνείται ότι πήρε όσα πήρε. Το καταλαβαίνουν όταν προκύπτει διαφωνία και δεν έχουν τίποτα στα χέρια τους. Το καταλαβαίνουν όταν το έλα μωρέ μεταξύ μας είναι αυτά γίνεται δεν θυμάμαι πότε το είπαμε αυτό. Στα ακίνητα το μεταξύ μας μπορεί να σου κοστίσει ακριβά. Πολύ ακριβά. Το θέμα δεν είναι μόνο οικονομικό, είναι και κοινωνικό. Γιατί όταν η πρόσβαση στη στέγη εξαρτάται από το αν έχεις μεγάλο ποσό διαθέσιμο σήμερα, τότε πάρα πολλοί άνθρωποι μένουν απ' έξω. Νέοι άνθρωποι καθυστερούν να φύγουν από το πατρικό τους. Όχι επειδή δεν θέλουν, επειδή δεν μπορούν. Ένας άνθρωπος με μισθό 1.100 ή 1.300 ευρώ το μήνα μπορεί να πληρώνει κάθε μήνα. Με δυσκολία, αλλά πληρώνει. Αυτό δεν σημαίνει ότι έχει 8.000 ευρώ έτοιμα για να μπει σε ένα σπίτι. Υπάρχουν ζευγάρια που καθυστερούν να μείνουν μαζί. Οικογένειες που στριμώχνονται σε σπίτια που δεν τους κάνουν πια. Άνθρωποι που μένουν σε κακές συνθήκες επειδή φοβούνται ότι αν φύγουν δεν θα μπορούν να βρουν αλλού. Αυτό δεν είναι φυσιολογική αγορά. Αυτό είναι πίεση. Η στέγη δεν είναι πολυτέλεια. Δεν είναι αξεσουάρ. Δεν είναι κάτι που λες, δεν πειράζει, δεν το παίρνω φέτος. Το σπίτι είναι η βάση σου. Από εκεί ζεις. Από εκεί ξεκουράζεσαι. Από εκεί μεγαλώνεις τα παιδιά σου. Από εκεί οργανώνεις τη ζωή σου. Αν η βάση αυτή γίνεται κάθε χρόνο πιο ασταθής, δεν επηρεάζεται μόνο η τσέπη σου. Επηρεάζεται ο τρόπος που ζεις. Επηρεάζεται το αν θα κάνεις οικογένεια. Επηρεάζεται το αν θα μείνεις στη χώρα. Επηρεάζεται το αν μπορείς να κάνεις σχέδια. Αυτό πρέπει να το λέμε καθαρά. Δεν είναι αποτυχία να μην έχεις 15.000 ευρώ για να νοικιάσεις σπίτι. Δεν είναι προσωπική αδυναμία. Δεν σημαίνει ότι δεν δουλεύεις αρκετά. Δεν σημαίνει ότι είσαι ανεύθυνος. Σημαίνει ότι η αγορά έχει αρχίσει να ζητά από τον ενοικιαστή πράγματα που για πάρα πολλούς ανθρώπους είναι εκτός πραγματικότητας. Παλιά, με 8.000 ευρώ μπορούσες να οργανώσεις ένα ολόκληρο γάμο, να στήσεις ένα καινούριο σπίτι, να κρατήσεις ένα μαξιλάρι ασφαλείας για δύσκολη στιγμή. Σήμερα, σε κάποιες περιπτώσεις, αυτά τα θέλεις μόνο για να πάρεις τα κλειδιά. Αυτό είναι μια τεράστια αλλαγή. Δεν είναι μια μικρή λεπτομέρεια. Όταν ένα σπίτι για ενίκιο αρχίζει να λειτουργεί σαν κλειστό κλαμπ, κάτι έχει πάει λάθος. Γιατί τότε η ερώτηση δεν είναι ποιος είναι καλός ενοικιαστής. Η ερώτηση είναι ποιος έχει τα περισσότερα χρήματα τώρα. Αυτές οι δύο ερωτήσεις δεν είναι ίδιες. Ένας άνθρωπος μπορεί να είναι τίμιος, καθαρός, συνεπής, εργατικός και να μην έχει μεγάλο ποσό στην άκρη. Αυτό δεν τον κάνει κακό ενοικιαστή. Τον κάνει άνθρωπο που ζει στην πραγματική οικονομία. Αυτό είναι που πολλοί δεν θέλουν να πούν. Η αγορά ενοικίων δεν πιέζει μόνο τους αδύναμους. Πιέζει τους ανθρώπους που δουλεύουν, που προσπαθούν, που είναι συνεπείς, που κάνουν τα πάντα σωστά. Απλώς δεν έχουν ένα μεγάλο ποσό έτοιμο να το δώσουν μπροστά. Εδώ είναι που η στέγη αρχίζει να γίνεται φίλτρο. Όχι φίλτρο αξιοπιστίας, φίλτρο οικονομικής αντοχής. Αυτό είναι πολύ επικίνδυνο. Γιατί μια κοινωνία που λέει στους ανθρώπους της πρώτα να έχεις πολλά στην άκρη και μετά βλέπουμε αν αξίζει να μείνεις κάπου, δεν χτίζει σταθερότητα, χτίζει ανασφάλεια. Πριν πάμε παρακάτω, θέλω να σου θυμίσω γιατί βλέπεις αυτό το βίντεο. Δεν το βλέπεις για να φοβηθείς κάθε ιδιοκτήτη. Δεν το βλέπεις για να πιστέψεις ότι όλα είναι παγίδα. Το βλέπεις για να μην μπεις σε μια συμφωνία που φαίνεται λύση σήμερα και γίνεται πρόβλημα αύριο. Αυτό είναι το νόημα. Εδώ θέλω να είμαι δίκαιος. Δεν τα βάζω με όλους τους ιδιοκτήτες. Γιατί είναι πολύ εύκολο να πούμε οι ιδιοκτήτες φταίνε για όλα. Δεν είναι τόσο απλό. Υπάρχουν ιδιοκτήτες που έχουν περάσει πολύ δύσκολα. Ενοικιαστές που σταμάτησαν ξαφνικά να πληρώνουν. Σπίτια που παραδόθηκαν με ζημιές. Λογαριασμοί που έμειναν απλήρωτοι. Κοινόχρηστα που δεν πληρώθηκαν ποτέ. Δικαστήρια. Έξοδα. Άγχος. Μήνες ταλαιπωρίας. Μήνες κενή. Αν έχεις ένα κίνητο που είναι ο κόπος μιας ζωής ή βασικό εισόδημα για την οικογένειά σου, φυσικά και θέλεις προστασία. Αυτό είναι ανθρώπινο. Δεν είναι παράλογο ένας ιδιοκτήτης να θέλει να νιώσει
ασφαλής. Δεν είναι παράλογο να θέλει να ξέρει ποιος θα μπει στο σπίτι του. Δεν είναι παράλογο να φοβάται ένα κακό νοικιαστή. Το πρόβλημα ξεκινά όταν η προστασία γίνεται αποκλεισμός. Όταν αντί να ψάχνουμε τρόπους για πιο καθαρές, νόμιμες και ισορροπημένες συμφωνίες, φορτώνουμε όλο το βάρος στον νοικιαστή. Αυτό δεν είναι δίκαιο. Δώσε μου πολλά μπροστά. Δώσε μου μαύρα. Δώσε μου όλη την ασφάλεια για να νιώσω εγώ ασφαλής. Αυτό δεν λύνει το πρόβλημα. Απλώς το μεταφέρει. Ο ιδιοκτήτης θέλει ασφάλεια. Ο ενοικιαστής θέλει το σπίτι. Η λύση δεν μπορεί να είναι μια κρυφή συμφωνία που αφήνει τον έναν εκτεθειμένο και τον άλλον σε μια γκρίζα ζώνη. Η λύση πρέπει να είναι καθαρή συμφωνία. Σωστό μισθωτήριο. Πραγματικό ποσό. Τραπεζικές πληρωμές. Σαφείς όροι. Σωστή επιλογή νοικιαστή. Σωστή συμπεριφορά και από τις δύο πλευρές. Αν είσαι ιδιοκτήτης, το λέω ξεκάθαρα. Δεν προστατεύεσαι πραγματικά επειδή πήρες χρήματα μπροστά. Προστατεύεσαι όταν έχεις καθαρή συμφωνία, σωστά στοιχεία, σωστό μισθωτήριο και σοβαρή διαδικασία. Γιατί αν αύριο υπάρξει διαφωνία, δεν έχεις μια καθαρή σχέση, έχεις μια συμφωνία που ξεκίνησε στραβά. Από την άλλη, αν είσαι νοικιαστής, πρέπει να καταλάβεις και το φόβο του ιδιοκτήτη. Όχι για να δεχτείς τα πάντα, αλλά για να μπεις στη συζήτηση σωστά. Ο ιδιοκτήτης δεν θέλει μόνο χρήματα. Θέλει ησυχία. Θέλει να ξέρει ότι το σπίτι του δεν θα καταστραφεί. Θέλει να ξέρει ότι θα πληρώνεται. Θέλει να ξέρει ότι δεν θα τρέχει σε δικηγόρους. Αν μπορείς να του δείξεις σοβαρότητα, συνέπεια και καθαρή εικόνα, αυτό είναι το μοναδικό που μετράει. Δεν λύνει πάντα το πρόβλημα, αλλά σε βάζει σε μια καλύτερη θέση. Αν θέλετε να βλέπετε βίντεο σαν αυτό, κάντε τώρα εγγραφή στο κανάλι. Γιατί εδώ δεν μιλάμε για ακίνητα σαν να είναι ωραίες φωτογραφίες αγγελίες. Μιλάμε για το τι πληρώνετε πραγματικά, τι ρισκάρετε και τι πρέπει να ξέρετε πριν υπογράψετε κάτι που μπορεί να σας κυνηγάει για χρόνια. Στείλτε το και σε κάποιον που ψάχνει τώρα σπίτι. Όχι για να φοβηθεί, για να πάει πιο προετοιμασμένος. Πάμε τώρα στο πρακτικό κομμάτι. Τι κάνεις? Σενάριο πρώτο. Δεν έχεις τα χρήματα. Αρχικά δεν υπάρχει λόγος να ντρέπεσαι. Δεν είσαι αποτυχημένος επειδή δεν έχεις 8.000 ευρώ έτοιμα για να νοικιάσεις σπίτι. Αυτό πρέπει να το βγάλουμε από το μυαλό μας. Αν δεν έχεις τα χρήματα, δεν πας να παίξεις ένα παιχνίδι που δεν αντέχεις. Πας προετοιμασμένος. Αν νιώθεις άνετα, μπορείς να δείξεις ότι είσαι σοβαρός ενοικιαστής με άλλους τρόπους. Μία πρόσφατη μισθοδοσία, ένα καθαριστικό, μία συστατική επιστολή από τον προηγούμενο ιδιοκτήτη, μία ξεκάθαρη εικόνα της δουλειάς σου, μία σοβαρή παρουσία στην επίσκεψη. Πολύ σημαντικό. Δεν σου λέω να πεις τα ισόψυχά σου σε έναν άγνωστο. Λέω ότι πολλές φορές ο ιδιοκτήτης δεν ψάχνει να πάρει απλώς χρήματα. Ψάχνει άνθρωπο που δεν θα του δημιουργήσει πρόβλημα. Αν μπορείς να του δείξεις ότι είσαι αυτός ο άνθρωπος, έχεις καλύτερη θέση στη συζήτηση. Το μεγαλύτερο λάθος που κάνουν πολλοί νοικιαστές είναι ότι πάνε στην επίσκεψη σαν να πάνε απλώς να δουν σπίτι. Μπαίνουν, κοιτάνε κουζίνα, κοιτάνε το μπάνιο, λένε μου αρέσει. Φεύγουν, περιμένουν. Σήμερα δυστυχώς αυτό δεν αρκεί. Πρέπει να πας πιο οργανωμένα. Όχι να παρακαλάς, όχι να δείχνεις απελπισμένος. Να δείχνεις σοβαρός, να δείχνεις ήρεμος. Υπάρχει διαφορά. Σενάριο δεύτερο. Έχεις τα χρήματα, αλλά δεν θέλεις να μπει σε μια γκρίζα συμφωνία. Εδώ η απάντηση είναι ξεκάθαρη. Και λες: μπορώ να συζητήσω το ποσό, αλλά θέλω όλα να αναγράφονται καθαρά στο μισθωτήριο και να πληρώνονται τραπεζικά. Αυτή είναι η φράση. Κράτα τη. Εκεί μπορείς να καταλάβεις με τι άνθρωπο έχεις να κάνεις. Από την απάντηση που θα σου δώσει, από τις γκριμάτσες που θα κάνει το πρόσωπό του. Τόσο απλά, τόσο ήρεμα, τόσο καθαρά. Αυτή η φράση κάνει δύο πράγματα. Πρώτον, σε προστατεύει. Δεύτερον, αποκαλύπτει αμέσως τις προθέσεις του άλλου. Αν ο άλλος πει: ναι, εντάξει, να τα γράψουμε, τότε όλα καθαρά. Τότε υπάρχει καλό έδαφος για σοβαρή συμφωνία. Αν αρχίσει: όχι, δεν γίνεται. Το καλύτερα. Μα έτσι το κάνουν όλοι. Δεν χρειάζεται να φαίνονται όλα. Τότε έχεις πάρει την απόφασή σου. Μπορεί να μην σου αρέσει, μπορεί να σε στεναχωρήσει, μπορεί να χάσει το σπίτι, αλλά μερικές φορές το σπίτι που χάνεις είναι το πρόβλημα που δεν μπήκε ποτέ στη ζωή σου. Αυτό να το θυμάσαι καλά. Σενάριο τρίτο. Έχεις ήδη μπει σε τέτοια συμφωνία. Εδώ δεν κάνεις κάποιο πανικό, αλλά δεν συνεχίζεις και στα τυφλά. Κράτα ό,τι αποδεικτικό στοιχείο υπάρχει. Μηνύματα, email, τραπεζικές κινήσεις, αιτιολογίες πληρωμών. Οτιδήποτε δείχνει ότι συμφωνήθηκε και τι πληρώθηκε. Αν τα πράγματα είναι σοβαρά ή αν φοβάσαι ότι μπορεί να υπάρξει πρόβλημα, μίλα με τον δικηγόρο σου. Όχι για να κάνεις πόλεμο, για να ξέρεις που βρίσκεσαι. Πολλοί άνθρωποι κάνουν το λάθος να ζητήσουν βοήθεια όταν είναι ήδη πολύ αργά. Στα ακίνητα, η σωστή συμβουλή πριν το πρόβλημα είναι πολύ φθηνότερη από τη λύση μετά το πρόβλημα. Σενάριο τέταρτο. Το σπίτι σου αρέσει πολύ και νιώθεις ότι αν πεις όχι θα το χάσεις. Εδώ θέλει ψυχραιμία. Γιατί αυτό είναι το σημείο που ο φόβος κάνει τη ζημιά. Λες, δεν θα ξαναβρω τέτοιο σπίτι. Είναι καλή περιοχή. Είναι κοντά στη δουλειά. Έχω κουραστεί να ψάχνω. Ας το κάνω και βλέπουμε. Αυτό το ας το κάνω και βλέπουμε είναι πολύ επικίνδυνο. Γιατί στα ακίνητα το βλέπουμε πολλές φορές σημαίνει πληρώνουμε. Πριν πεις ναι, κάνε 3 απλές ερωτήσεις στον εαυτό σου. Πρώτον, αν αύριο χρειαστώ αυτά τα χρήματα, θα τα έχω. Δεύτερον, αν κάτι πάει στραβά, μπορώ να αποδείξω ότι έδωσα. Τρίτον, αν αυτή τη συμφωνία μου την έλεγε ένας φίλος μου, θα του έλεγα να την κάνει. Η τρίτη ερώτηση είναι πολύ σημαντική. Γιατί πολλές φορές για τους άλλους βλέπουμε πιο καθαρά από ότι για εμάς. Αν στο φίλο σου θα έλεγες μην το κάνεις, γιατί να το κάνεις εσύ?
Το πιο επικίνδυνο σημάδι δεν είναι μόνο ότι σου ζητάνε πολλά χρήματα. Το πιο επικίνδυνο σημάδι είναι όταν σε πιέζουν να τα δώσεις γρήγορα και αθόρυβα. Όταν ακούς πρέπει να αποφασίσεις σήμερα. Έχω και άλλους που ενδιαφέρονται. Μην το πολύ σκέφτεσαι. Μα έτσι γίνεται στην αγορά. Αν δεν τα δώσεις εσύ, θα τα δώσει κάποιος άλλος. Εκεί θέλω να σταματήσεις. Γιατί αυτή είναι η στιγμή που ο φόβος παίρνει το τιμόνι. Ο φόβος ότι θα χάσεις το σπίτι. Ο φόβος ότι δεν θα βρεις άλλο. Ο φόβος ότι θα μείνεις πίσω. Ο φόβος ότι όλοι οι άλλοι αντέχουν και μόνο εσύ δεν μπορείς. Αυτό είναι μεγάλο λάθος. Η πίεση είναι κακός σύμβουλος. Στην αγορά ακινήτων, όποτε κάποιος σου λέει μην το σκέφτεσαι πολύ, συνήθως πρέπει να σκεφτείς περισσότερο. Γιατί μια καθαρή συμφωνία δεν φοβάται τις ερωτήσεις. Μια τίμια συμφωνία δεν φοβάται το χαρτί. Μια σοβαρή συμφωνία δεν φοβάται την τράπεζα. Μια σωστή συμφωνία δεν φοβάται να γραφτεί. Αν κάτι πρέπει να μείνει κρυφό για να λειτουργήσει, τότε ίσως δεν πρέπει να το δεχτείς. Αυτό είναι το φίλτρο. Όχι αν το σπίτι σου άρεσε. Όχι αν η κουζίνα είναι ωραία. Όχι αν η περιοχή είναι καλή. Όχι αν έχει ωραίο και μεγάλο μπαλκόνι. Το φίλτρο είναι μπορώ να μπω σε αυτή τη συμφωνία χωρίς να μείνω εκτεθειμένος. Αν η απάντηση είναι όχι, τότε το σπίτι δεν είναι λύση, είναι ρίσκο. Εδώ είναι που πρέπει να καταλάβουμε κάτι. Δεν υπάρχουν μόνο κακά σπίτια στην αγορά. Υπάρχουν και κακές συμφωνίες. Μπορεί το σπίτι να είναι μια χαρά. Μπορεί η περιοχή να είναι καλή. Μπορεί το ακίνητο να αξίζει πραγματικά. Αν όμως η συμφωνία είναι θολή, τότε το πρόβλημα δεν είναι το σπίτι, είναι οι όροι. Πολλοί άνθρωποι ερωτεύονται το σπίτι και αγνοούν τη συμφωνία. Μέγα λάθος. Δεν νοικιάζεις μόνο το διαμέρισμα, νοικιάζεις και τους όρους τους οποίους μπαίνεις μέσα. Αν οι όροι είναι στραβοί, το σπίτι μπορεί να γίνει βάρος. Ακόμα και αν είναι όμορφο, ακόμα και αν είναι τέλειο. Κανονικά η αγορά ενοικίασης θα έπρεπε να δουλεύει πιο καθαρά. Ο ιδιοκτήτης να προστατεύεται. Ο ενοικιαστής να προστατεύεται. Το πραγματικό ποσό να γράφεται. Οι πληρωμές να γίνονται καθαρά. Οι όροι να είναι σαφείς. Οι υποχρεώσεις να είναι ξεκάθαρες. Ο ένας να ξέρει τι δίνει. Ο άλλος να ξέρει τι παίρνει. Όχι μισά στο χαρτί και μισά στο χέρι. Όχι έτσι το κάνουν όλοι. Όχι μην ανησυχείς. Όχι μεταξύ μας. Στα ακίνητα το καθαρό χαρτί δεν είναι τυπικότητα, είναι προστασία. Προστασία και για τις δύο πλευρές. Ο σοβαρός ιδιοκτήτης δεν πρέπει να φοβάται την καθαρή συμφωνία. Ο σοβαρός ενοικιαστής δεν πρέπει να πιέζεται να μπει σε κάτι που δεν είναι ξεκάθαρο. Αν θέλουμε καλύτερη αγορά, πρέπει να σταματήσουμε να επιβραβεύουμε τις πρόχειρες λύσεις. Γιατί κάθε φορά που κάποιος λέει έλα μωρέ, έτσι γίνεται, το πρόβλημα συνεχίζεται. Κάθε φορά που κάποιος δέχεται να δώσει χρήματα που δεν φαίνονται, το σύστημα παίρνει μήνυμα ότι αυτό περνάει. Κάθε φορά που κάποιος νιώθει ντροπή επειδή δεν έχει 10.000 ευρώ για το ενοίκιο να δώσει μπροστά, το πρόβλημα μεταφέρεται στο λάθος άνθρωπο. Δεν πρέπει να ντρέπεται ο άνθρωπος που δεν μπορεί να δώσει 10.000 ευρώ για να νοικιάσει. Πρέπει να μας προβληματίζει μια αγορά που το ζητάει. Αυτό είναι το real estate truth. Όχι για να χαϊδεύουμε αυτιά. Όχι για να λέμε ότι όλα είναι καλά. Να λέμε τα πράγματα όπως πραγματικά είναι. Στο τέλος της ημέρας δεν υπάρχει η τέλεια αγορά. Δεν υπάρχουν οι τέλειοι ιδιοκτήτες. Δεν υπάρχουν οι τέλειοι ενοικιαστές. Υπάρχουν όμως καθαρές συμφωνίες και θολές συμφωνίες. Υπάρχουν συμφωνίες που σε προστατεύουν και συμφωνίες που σε αφήνουν μόνος σου αν κάτι πάει στραβά. Το μεγάλο λάθος είναι να λες έλα μωρέ, δεν πειράζει, αρκεί να πάρω το σπίτι. Πειράζει. Γιατί το σπίτι δεν είναι απλώς 4 τοίχοι. Είναι η καθημερινότητά σου, η ασφάλειά σου, τα χρήματά σου, η ηρεμία σου. Αν για να μπει σε ένα σπίτι πρέπει να δώσεις ό,τι χρήματα έχεις στην άκρη, να δεχτείς πράγματα που δεν γράφονται και να ελπίζεις ότι όλα θα πάνε καλά, τότε δεν μιλάμε για μια καλή συμφωνία. Μιλάμε για ρίσκο. Μεγάλο ρίσκο. Φυσικά δεν λέω να βλέπεις πάντου παγίδες. Λέω να μην μπαίνεις σε μια συμφωνία επειδή φοβήθηκες ότι δεν θα βρεις άλλη. Γιατί ο φόβος κάνει τους ανθρώπους να δέχονται πράγματα που μετά το πληρώνουν ακριβά. Η φράση που θέλω να κρατήσεις είναι αυτή. Μπορώ να συζητήσω το ποσό, αλλά θέλω όλα να αναγράφονται καθαρά στο μισθωτήριο και να πληρώνονται τραπεζικά. Αν απέναντί σου υπάρχει σοβαρή πρόθεση, αυτή η φράση δεν χαλάει τη συμφωνία, την καθορίζει. Αν τη χαλάσει, μάλλον δεν είχε συμφωνία. Είχες πρόβλημα που περίμενε να ξεκινήσει. Γράψτε μου στα σχόλια. Σας έχει τύχει ποτέ να συζητήσουν χρήματα μπροστά ή ποσό εκτός μισθωτηρίου? Πώς το χειριστήκατε? Θέλω πραγματικά να δω. Γιατί πολλές φορές τα σχόλια κάτω από τέτοια βίντεο βοηθούν περισσότερο κόσμο από όσο νομίζουμε. Εγώ είμαι ο Δημήτρης Π και αυτό ήταν άλλο ένα Real Estate Truth. Τα λέμε στο επόμενο.